Μελέτα. Έξω παρακαλώ. Δεύτερος γύρος. Μελέτα, έτσι, έτσι, μπράβο. Με δεξί τώρα. 1, 2, 1. Μπράβο Σπύρο. Έτσι. 2 αριστερά και δεξί. 2 αριστερά, 1, 2, 1. Ωραίο. Αυτό. Να το δεξί. Έτσι, έτσι. Μην υποτιμάς. Μπράβο. Σπύρο. Είναι Σπύρο. Κίνηση γάμο το πελάμ. Μην υποτιμάς. Ας πει γωνία. Μην μένεις στατικός μωρέ, μην μένεις στατικός και παίζει... Όχι, όχι. Πες να κουνιέται Μάρη, παίζει στατικός και τα αλλάζει γροθιές. Να κουνιέται. Λέω με λεφτάς, δεν έπαιξε Gates. Παίξε, αλλά με λεφτά. Κουνήσου. Δυνατά, όχι πολλά εκατομμύρια. Κουνήσου. Με άλλη πολλά χέρια ρε. Αυτό είναι. Πίεσε τώρα, πίεσε τώρα. Ζαλίστηκε. Πάρε τα χέρια ρε. Με δεξί, δεξί. Έτσι, έτσι. Όπα. Πάλι. Σπύρο. Στον Άρη Φθείο, δεξί άπερκαν. Στον Άρη. Σπύρο δεν μπορεί άλλο. Κουράστηκε. Κάτω κύριε Δόσκο. Χέρια ψηλά γιατί έχει κρεμάσει. Έτσι. Όπα, ματσόλες. Στοπ. Στο Σπύρο. Πάμε να κύριο Σπύρο. Πάμε χέρια. Ρίξε. Όρμα. Σπύρο. Ευθεία 2. Πομπαμ. Έλα τώρα. 2 ευθεία. 2. 1, 2. Όπα, ματσόλες. Περάτε να μου. Ρίξε. Τώρα. Ρίξε. Σηκώτη. Έτσι μπράβο. Άπερκατ Σπύρο. Απ' τη γωνία. Απ' εκεί. Άπερκατ εκεί που τον έχεις. Σπύρο, τα χέρια εδώ, Σπύρο. Πάρε βαθιά Θανάσης, πάρε. Έλα, σηκώτη Σπύρο. Τέλος γύρου.